χαρείτε εσείς, να χαρούμε και εμείς και εκείνα, γιατί σίγουρα τα Χριστούγεννα είναι μια μαγεία. Είναι η πιο όμορφη και λαμπερή γιορτή. Έρχονται λοιπόν τα Χριστούγεννα, αυτή η μεγάλη γιορτή. Εύχομαι όλοι να περάσετε καλά, με υγεία, με ευτυχία και χαρά. Ο Χριστός γεννήθηκε πριν 2011 χρόνια. Ήρθε στη γη όταν ο κόσμος είχε φτάσει στο προχώρητο. Καταστροφές, πόλεμοι, κακή, εκμετάλλευση. Μας δίδαξε την αγάπη. Ήρθε σαν βασιλιάς, όχι σαν επίγειος βασιλιάς όπως τον περίμενε η Ηρώδης. Ήρθε να βασιλέψει στις καρδιές μας. Μίλησε για αγάπη, μίλησε για ειρήνη. Δυστυχώς εμείς οι άνθρωποι μετά από τόσα χρόνια πάλι βρισκόμαστε στην ίδια κατάσταση. Τώρα αλλάξαμε τη σειρά, η χαμάλη μουσική, δεν πειράζει, έλα. Πού έκθεσαι. Τα αφήνω όλα. Μιζέριες, να τις παρατήσετε και να ρωτήσετε τα παιδιά. Έλα βρε Αναστάση τώρα. Αναστάση. Στο τετράκι Θέλεις να σπίσεις που δεν στο τετράκι γύρει Πικρούλες και μεγάλες. Λοιπόν, θα είμαι εγώ να έχω το σιχάρι. Όσες είναι στο λαμπερί του δέντρο του κρυβάρι. Είμαι μια μικρούλα παραμένης, κάνω τη χρυσή. Και όταν με πάτε στα δέντρα έχω μια χαρακτέλη. Κοιτάξτε μας γυαλίζουμε και είμαστε χρωματιστές. Δείτε πως προσαρίζουμε τούτες τις γιορτές. Στραγγυλές μικρές βαλίτσες με κοντέλες και φουντίτσες. Μπαίνουμε κάθε χρονιά, σου δένουν τα κλαδιά. Σου δένουν τα κλαδιά, κοιτάξτε ομορφιά. Κυρία, τερά και περιστέρια να έρθουν τα αστέρια. Πιο πίσω, δες με τα πιο πίσω. Έλα πίσω. Ραφαήλ, έλα λίγο από εδώ εσύ, από το δίπλα θέση. Είμαστε τα λαμπερά αστεράκια, φωτίζουμε και λάβουμε για εσάς και ήρθαμε για να φέρουμε τα νέα της χαράς. Το φεγγάρι έχουμε αρχηγό και φίλο μας πιστό, σαν κεράκια του ουρανού, πως απλώνουμε παντού. Αστεράκι φωτεινό, ήρθε από τον ουρανό, λάμπα αγάπης φως, εγεννήθηκε ο Χριστός. Τούτη την Αγία την νυχτιά, να στεγαστεί ο πόνος, να φύγει λίγο μακριά, κανένας μη μείνει μόνος. Είμαστε φωτεινό, δείτε όρισε καλά, πάρτε λάμψη και ελπίδα, φως, αγάπη και χαρά. Χαρούμενο αστέρι σας φεύγω από ψηλά και στις καρδιές σας στέλνω χαρά και ζεστασιά. Αστεράκια φωτεινά, από τον ουρανό ψηλά, στολίζουμε ξανά του δέντρου τα κλαδιά, του δέντρου τα κλαδιά, κοιτάξτε ομορφιά. Έλα Γιώργο, το βάλει. Αναστάση. Έλα, βάλει να σου πάρεις. Καλά, αυτό πίσω από το χώρο. Δεν πειράζει. Στέσεις σας τώρα.
Είμαστε τα αγγελάκια του ουρανού, τα στολιδάκια. Ψέλνουμε και τα ονομάμε, τα παιδιά μου ψηλά μιλάνε. Αγγελάκια εμείς μικρά, απ' του ουρανού ψηλά. Βρήκαμε με ζητούν να σου πούμε ξανά. Ένα καινούργιο μικρό, κατέβηκα για να σου πω τη γενιά των Χριστός και τις πατιές του περιπώ. Ρωτάτε απόψε όλη η γη, ήρθε ο Χριστός το παιδί, αγάπη δίνει να μας δώσει και την θεσμία να μας σώσει. Αγγελάκια εμείς μικρά, απ' ουρανού την αγκαλιά, φωλιάζουμε ζεστά, σου δένουν τα κλαδιά, σου δένουν τα κλαδιά, κοιτάξτε ομορφιά. Κάρτα θα βάλεις εσύ απάνω, μια κάρτα. Άντε, Ζάχαρη και μέλι τώρα, ας περάσουνε τα δώρα. Όλοι κάτσε το ποτέ. Ευχαριστείς. Του ροδιού. Του ροδιού και πώς είμαι και εγώ ένα δωράκι. Θέλω να πάω μακριά. Σε όλα τα σπιτάκια μέσα να με ανήσουν τα παιδιά. Είμαι χαρούμενο δωράκι. Να πάρω μέσα τους νιώμους. Εκεί κρύβω εγώ πολλές για τους καλούς ανθρώπους. Δώρα, δώρα, διαλεκτά. Και πακέτα για πεινά. Θα χαρτίσουμε ξανά. Κάτω από το δέντρο τα κλαδιά. Κάτω από το δέντρο τα κλαδιά. Κοιτάξτε με αυτά. Μπισκότα κουλουράκι, να και το ροδάκι. Είμαι το ρόλο και εγώ παιδιά. Αυτά τα μικρά σποράκια φέρνουν τύχη και ευτυχία. Φέρνουν τα βάσανα και η δυστυχία. Κόκκινο ρόδι είμαι και εγώ. Ήρθα εδώ να ευχηθώ χρόνια πολλά, χρόνια καλά. Όλο αγάπη και ανθρωπιά. Κουτσουνάκια, καμπανούλες, σνάκια, χιονούλες. Ομορφές με πολύ, με το χιόνι μας εκεί. Είμαστε κάτω. Χιονίζουμε παντού. Χιονίζουμε τα χώρια. Πέστε μαζί τώρα. Φέρνουμε χαρά και ελπίδα στην καρδιά. Τώρα θα χιονίσουμε του δέντρου τα κλαδιά. Του δέντρου τα κλαδιά, κοιτάξτε μου πια. Πάρτε χιονάκι. Ελάτε τώρα από εδώ, η μισή από εδώ και η μισή από εκεί. Ας ακόμη ένα τελευταίο.
Εδώ, μισή από εδώ είναι την από εδώ. Θα μαλώσουμε πώς θα πάμε. Η μισή από εδώ, η μισή από εκεί. Πήγαινε Ραφαήλ από εκεί. Πήγαινε Λίνα από εκεί. Πήγαινε Μισήλια από εκεί. Εδώ, να σας βλέπουν και οι γονείς. Να κάνουμε μισό κύκλο. Για ό,τι μαλώνετε. Παιδιά, μισό φέγγαρο. Έλα Κατερίνα. Στον άλλο που σου πάρει. Θα πάρουμε λίγο μια καρεκλίτσα.